Μπαίνω στο δωμάτιο τώρα. Ήταν... Εδώ ήταν. Κάτω υπάρχουν παιχνίδια. Πολλά παιχνίδια και εκεί υπάρχει ένα φως και μετά κάτι κάτι για να φαίνεται ως προς τον μεγάλο μου γιο, γιατί φοβάται τα σκοτάδια. Και εδώ είναι ο μεγάλος μου γιος. Κάπως ο μεγάλος μου γιος. Δεν ξέρω. Αυτή. Να τη σκιά, δεν είναι εδώ. Η σκιά. Πάει, να τη. Και πάνω του. Είναι από πάνω του. Ακριβώς. Δεν είναι τίποτα. Είναι μια σκιά. Είναι από πάνω του. Όσο πιο καλά μπορώ θα σας τη δείξω. Και δεν ξέρω. Στο φυσικό κόσμο των τριών διαστάσεων που ζούμε, αντιλαμβανόμαστε ένα μεγάλο μέρος της ύλης και των φυσικών πλασμάτων που μας περιτριγυρίζουν. Ταυτόχρονα όμως υπάρχει και ο αόρατος κόσμος, που εμπλέκεται ανάμεσα στο φυσικό κόσμο, ο κόσμος των ανώτερων και κατώτερων πνευμάτων. Σε κόσμους κατώτερων πνευμάτων η ύπαρξη έχει μια εντελώς διαφορετική διάσταση, ακατανόητη για μας. Από την αρχαιότητα υπάρχουν αναφορές για σκοτεινά πλάσματα που κρύβονται μέσα σε σκιές που κατοικούν σε κατώτερους κύκλους υπάρξεων από το δικό μας. Αυτές οι οντότητες εκμεταλλεύονται σημεία σκοτεινά με απώλεια φωτός και μπορούν να μετακινούνται μέσα από πύλες άλλων κοντινών διαστάσεων. Αλχημιστές στην αρχαιότητα πίστευαν ότι αυτές οι σκιές είναι υπολείμματα ενεργειών από πράξεις ανθρώπων, πράξεις που είχαν να κάνουν πιο πολύ με την εσωτερική σεξουαλική ενέργεια από ανθρώπους ίδιων πόλων. Στην ουσία, ενός βραχυκυκλώματος ενεργειών με αποτέλεσμα τη γεφύρωση κατώτερων πνευμάτων με το φυσικό μας κόσμο. Πνεύματα που βρίσκουν ένα εγκυβέρνητο όχημα ενεργειακής σκιάς κάτω από την απώλεια του φωτός, κρυμμένες με σκοτεινούς σκοπούς για την απορρόφηση ενέργειας από ζωντανούς οργανισμούς. Στον ανατολικό πολιτισμό, αυτές οι σκιές τις ανέφεραν ως επισκέπτες θανάτου των νεογνών. Έκαναν την εμφάνισή τους βραδινές ώρες κατά τη διάρκεια του ύπνου σε έγκυες γυναίκες, προκαλώντας μια πίεση στην κοιλιακή χώρα, ώσπου να προκαλέσουν ασφυξία για να αρπάξουν την πνοή του νεογνού. Επίσης πίστευαν ότι αυτές οι σκιές είναι ψυχές ανθρώπων που αρνήθηκαν το φυσικό τους θάνατο και προσπαθούσαν να επιστρέψουν πίσω κλέβοντας ένα άλλο φυσικό σώμα. Στο δυτικό κόσμο, αυτές οι σκιές τις ανάφεραν ως αποτέλεσμα των πράξεών τους, ένα είδος δικαιοσύνης, που τα βράδια αυτές οι σκιές έπαιζαν τον ρόλο του δικαστή και έπαιρναν την ανάσα του κάθε ένοχου. Έως και σήμερα αυτές οι σκιές παίζουν σημαντικό ρόλο στη ζωή μας και είναι πολλοί αυτοί που έχουν ζήσει αντίστοιχες εμπειρίες, όπως έχουν γίνει αναφορές και στο παρελθόν. Σήμερα αυτές οι σκιές έχουν πάρει διάφορα ονόματα. Ένα από τα γνωστότερα είναι η μόρα, που για άλλους θεωρείται ως πνική παράλυση και με επιστημονικούς όρους προσπαθείται να δοθεί μια λογική εξήγηση. Όποια εξήγηση ή όνομα και να προσπαθήσει να δώσει κάποιος, η ουσία είναι ότι αυτή η πνευματική κατάσταση προκαλεί τρόμο και φόβο σε όποιον και αν ζήσει αυτή την εμπειρία. Αυτό το βάρος από την παρουσία αυτής της πνευματικής σκιάς είναι τόσο έντονο που κάθε ανάσα που προσπαθεί να λάβει ο παθών είναι ένας αγώνας ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο. Αυτές οι σκιές έχουν την ύπαρξή τους από την αρχή της δημιουργίας του κόσμου μας. Δημιουργήθηκαν στη σκιά του φωτός και ως και σήμερα βρίσκονται στην ίδια θέση, με τον ίδιο σκοπό.
Μια αιώνια μάχη ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο, που δεν έχει αρχή και τέλος. Δύο διαφορετικοί κόσμοι υπάρξεων που εμπλέκονται μεταξύ τους για έναν σκοπό που είναι πέραν από τη δική μας αντίληψη. Αν κάποιος προσπαθήσει να δώσει μια λογική εξήγηση αυτού του φαινομένου μέσα από τη λογική της ύλης, το σίγουρο είναι ότι θα οδηγηθεί σε αδιέξοδο και απλά θα πει στον εαυτό του ότι είναι ένα φυσικό φαινόμενο, ως τη στιγμή που ίσως ζήσει αυτή την εμπειρία. Είναι η στιγμή που θα καταλάβει ότι η λογική δεν μπορεί να προσφέρει καμία βοήθεια και όλες οι απόψεις και οι αντιλήψεις μπαίνουν σε μια κατάσταση παύσης. Και τότε αρχίζει να καταλαβαίνει την παρουσία της δαιμονικής σκιάς, όπου επιτίθεται στο θύμα και προσκολεί πάνω στο φυσικό σώμα κατά τη διάρκεια του βραδινού ύπνου, που απουσιάζει το πνευματικό σώμα, ρουφώντας όλη την ενέργεια. Αν δεν γίνει αντιληπτή η παρουσία της σκιάς, γρήγορα ο κίνδυνος είναι τεράστιος. Υπάρχουν αναφορές όπου τα θύματα δεν ξύπνησαν ποτέ και βρέθηκαν με μια φρικαστική όψη ζωγραφισμένη στα μάτια τους. Μάντραμ, από λέξεις δύναμης και προστασίας, φυλαχτά, κύκλοι προστασίας πριν το βραδινό ύπνο, από την αρχαιότητα ήταν γνωστές πρακτικές για την προστασία των σκιών και των πνευματικών επιθέσεων από σκοτεινές οντότητες που βρίσκαν την κάθε ευκαιρία να αρπάξουν την ενέργεια από ζωντανούς οργανισμούς για να διατηρήσουν την ύπαρξή τους, παράστα τον κατώτερο κόσμο που προσκολούσαν στους πιο ενεργειακούς θετικούς δέχτες. Έως και σήμερα σε αρκετούς είναι αντιληπτές αυτές οι οντότητες και σε κάθε επίθεσή τους αντιστέκονται και αποτρέπουν κάθε σκοτεινή πράξη. Πολλές πρακτικές από τους περασμένους αιώνες είναι σε λειτουργία έως και σήμερα. Άνθρωποι όπου η αντίληψή τους είναι μέχρι τα σύνορα της ύλης είναι και οι πιο ευάλωτοι σε αυτές τις επιθέσεις των σκιών, που μπορούν να δράσουν χωρίς κανένα περιορισμό και να απορροφήσουν και το τελευταίο απόθεμα ενέργειας από το φυσικό του σώμα, χωρίς να γίνουν αντιληπτά ως και την τελευταία στιγμή που το φυσικό σώμα θα πάρει την τελευταία του ανάσα. Το θείο δώρο της ζωής και της ύπαρξης των ανθρώπων και των πλασμάτων που ζουν στην ύλη είναι η ενδιάμεση κατάσταση της εξέλιξης. Κάθε πλάσμα θα διαχωριστεί μετά το φυσικό κόσμο και θα ανέβει, θα κατέβει επίπεδο ύπαρξης. Είναι η τελευταία ευκαιρία ψυχών, ένα θείο δώρο όπου κάθε σκοτεινή οντότητα είναι έτοιμη με την πρώτη ευκαιρία να την αρπάξει και να την κατασπαράξει. Στην αρχή αυτές οι οντότητες επισκέπτονται το θύμα, κρυμμένες πίσω από τις σκιές. Αν δεν γίνουν αντιληπτές, σιγά σιγά προσκολούν σαν παράστο πάνω στο θύμα και αρχίζουν να απορροφούν ενέργεια. Στη συνέχεια γίνονται ένα με το θύμα και παίρνουν τον απόλυτο έλεγχο, ώσπου να φτάσουν το θύμα στο τελικό στάδιο. Περιπτώσεις πολλές, ακόμα και από θύματα που αντιλήφθηκαν την κατάσταση και είδαν αυτές τις σκιές να προσκολούν στους ίδιους ή σε άλλους. Ο φόβος τους και τα έντονα συναισθήματα του τρόμου έκαναν αυτές τις σκιές πιο δυνατές ενεργειακά. Ο μοναδικός τρόπος αποφυγής είναι η δυνάμωση της αντίληψής μας, η ενεργοποίηση των ιστορικών μας δυνάμεων, η απελευθέρωση του θεϊκού ανώτερου μέρους που έχουμε μέσα μας, να ανάψουμε την ιερή φλόγα που θα κάψει κάθε παράστο και κάθε σκοτεινή οντότητα. Θα ξεπληθούμε με το φως των ανώτερων κόσμων. Όταν κατανοήσουμε το σκοπό της ύπαρξής μας, θα ανακαλύψουμε το φως και θα αποτραβηχτούμε από τη σκοτεινή πλευρά των σκιών. Καμία σκοτεινή οντότητα δεν θα μπορεί να προκαλέσει το οτιδήποτε σε ελευθερωμένες φωτισμένες ψυχές. Ίσως αυτά τα λόγια για πολλούς να μην μπορούν να τα κατανοήσουν, να παραμείνουν απλά λόγια, αλλά κάποιες ψυχές σίγουρα θα βρουν το κλειδί μέσα από αυτές τις λέξεις και θα ανοίξουν την πόρτα για έναν ανώτερο σκοπό του πνεύματος. Ένα συγκλονιστικό περιστατικό είναι αυτό που λάβαμε τις προηγούμενες μέρες από μια γυναίκα που ζει στη Βόρεια Ελλάδα με τον σύζυγό της και τα δύο της παιδιά. Η συνομιλία μαζί της και το αποδεικτικό βίντεο που μας έστειλε με την παρουσία της σκιάς είναι συγκλονιστικό. Ο τρόμος και ο φόβος σε όλη την οικογένεια εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα έχει οδηγήσει στην κατάσταση εκτός ελέγχου. Ο φόβος κυριαρχεί τη γυναίκα και βγαίνει από το δωμάτιο. Επικοινωνεί αμέσως μαζί μας μέσω κινητού τηλεφώνου. Προσπαθούμε να την ηρεμήσουμε και να ζητήσουμε να προσπαθήσει να μπει ξανά στο δωμάτιο και να καταγράψει με το κινητό της μέσω κάμερας, live, αυτό το φαινόμενο. Η γυναίκα έντρομη προσπαθεί να καταγράψει το περιστατικό και μπαίνει ξανά στο δωμάτιο, αρχίζοντας να μιλάει και να καταγράφει κάθε τι που βλέπει και αισθάνεται. Ξαφνικά η σκιά κάνει εμφανές για ακόμα μία φορά την παρουσία της και κινείται πάνω από το παιδί. Η γυναίκα αρχίζει και μπαίνει σε κατάσταση σοκ, φεύγοντας τρέχοντας από το δωμάτιο, σταματά απότομα την καταγραφή.
Σε αυτό το σημείο χάνουμε κάθε επαφή με αυτή τη γυναίκα. Το επόμενο πρωί επικοινωνεί ξανά μαζί μας, τηλεφωνικά, και αρχίζει να μας εξιστορεί όλη αυτή η σκοτεινή υπόθεση. Κάποιο μικρό μέρος της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας θα παρουσιαστεί, γιατί η γυναίκα ζήτησε την ανωνυμία της, όπως και ότι δεν επιθυμεί να πάμε από κοντά να καταγράψουμε εμείς με το δικό μας τεχνολογικό εξοπλισμό, λόγω της άρνησης του σύζυγου της. Χαρακτηριστική ήταν η τελευταία πρότασή της. Φοβάμαι μην γίνει χειρότερα. Θέλω να ξεχάσω. Θέλω σήμερα το βράδυ να γίνουν όλα ξανά φυσιολογικά. Οι σκιές αυτές, οι σκοτεινές οντότητες, είναι έτοιμες και παραμονεύουν να επιτεθούν στο επόμενο θύμα τους. Να αρπάξουν την τελευταία ανάσα από κάθε ζωντανό οργανισμό στον κόσμο μας. Το ποιος και πότε θα είναι το επόμενο θύμα τους δεν μπορεί να γνωρίζει κανείς. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε καλά είναι ότι θα έρθει κάποια στιγμή και η δικιά μας σειρά. Και το ερώτημα είναι αν είμαστε έτοιμοι για αυτή τη μάχη. Τι έγινε χτες το βράδυ και μας αναστάτωσες, τι συμβαίνει εκεί? Εμένα να δείτε πώς ήμουν. Δηλαδή, μετά που μιλήσαμε, Ναι. τώρα τελευταία μας παίρνει ύπνο στον καναπέ. Ακούω ένα θόρυβο μέσα στο δωμάτιο. Ναι. Πάω στο παιδικό. Πάω μέσα στο παιδικό και βλέπω μία σκιά, σαν είχε εξαπλώσει ακριβώς πάνω από τον γιο μου. Στο βίντεο που μας έστειλες. Στο βίντεο που μου έστειλες. Ναι. Βασικά μετά έγραψα. Μετά πήρα το κινητό και προσπάθησα να βγάλω βίντεο. Τι σκιά ήταν αυτή, Ελισάβετ? Δεν ξέρω. Ήταν και την προηγούμενη φορά που προσπάθησα να μιλήσω σε αυτούς τους ανθρώπους που είχα έρθει σε επικοινωνία, που σας είχα πει. Και πάλι την ίδια μέρα που προσπάθησα να μιλήσω σε εκείνους τους ανθρώπους, πάλι είχε συμβεί ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή σε ακολουθεί κάποια σκιά? Πάνω στο παιδί, όχι σε μένα. Σε ένα συγκεκριμένο παιδί? Δύο παιδιά μου πες ότι έχεις? Δύο παιδιά έχω, αλλά επειδή τα έχω στο ίδιο το δωμάτιο, είναι μονίμως στο παιδικό. Συνήθως το βλέπω αυτό στο παιδικό ή πάνω από το μωρό. Και τι κάνει αυτή η σκιά? Είναι ακριβώς πάνω από το παιδί. Δηλαδή κουνιέται το παιδί από πάνω του. Δηλαδή από μπροστά από το παιδί. Σαν να μπαίνει ανάμεσα. Μάλιστα. Παλιότερα κοιμόταν το μωρό στο relax και εγώ ήμουν εξαπλωμένη. Και ένιωθα, έβλεπα κάτι μαύρο πάνω στα χέρια μου, να με κρατάει, και ήταν πάνω από το relax και κουνούσε το relax.